ενδιαφέρον έχει στα σκουπίδια. Δεν έχετε ιδέα τι ωραία πράγματα πετούν οι άνθρωποι κάθε μέρα. Αυτό το ξυλάκι θα το χρειαστώ. Θα κολλήσω μια τσίχλα εδώ. Τώρα θα το κολλήσω στο πάτωμα. Θα φτιάξω ένα ωραίο παρκέ δάπεδο. Σούπερ! Αλλά σίγουρα κάτι μου λείπει. Ιδέα! Παίρνω πλαστικά καλαμάκια, κόβω την περίσσια. Θα τα κολλήσω μεταξύ τους. Χρησιμοποιώ ό,τι έχω δίπλα μου. Θα κολλήσω τα καλαμάκια στους τοίχους. Το πρώτο δωμάτιο έχει έτοιμο το πάτωμα και τους τοίχους. Ωραία! Τίφανη, τι έκανες εσύ? Εγώ μπορώ σίγουρα καλύτερα. Θα καλέσω τον βοηθό ρομπόσκυλο. Εδώ είναι. Γεια σου, φιλαράκο. Πρόσθεσε λίγη λάμψη στο σπίτι μου. Καλή δουλειά. Καλό αγόρι. Αλλά πρέπει να φτιάξω και ένα χαλί από αυτό το ύφασμα. Ενεργοποίησε την όρεση λέιζερ και κόψε το χαλί. Τέλειο. Σου ευχαριστώ. Το βάζω στο σπίτι. Τζες, ζηλεύεις? Γιατί έχω καλύτερες ιδέες. Παίρνω κινέζικα ξυλάκια και ένα ξυλάκι από παγωτό. Βγάζω την κόλλα. Θα κολλήσω τα ξυλάκια μεταξύ τους. Έχω ένα τέτοιο τετράγωνο. Το βάζω στο σπίτι. Τώρα χρειάζομαι ένα μικρό κομμάτι ύφασμα. Θα το κόψω από το μπλουζάκι. Έτσι. Παίρνω ένα σφουγγάρι. Συνδέω δύο σφουγγαράκια μεταξύ τους και τα σκεπάζω με το κομμάτι ύφασμα και βάζω αυτό το στρώμα στο πλαίσιο του κρεβατιού. Τώρα θα προσθέσω ένα μαξιλάρι. Άλλη μια ιδέα. Θα κόψω τη συσκευασία Skittles. Είναι τόσο λαμπερή. Θα την κολλήσω στο κρεβάτι για να το διακοσμήσω. Το κρεβάτι έγινε όμορφο. Τίφανη, τι σκέφτηκες? Τίφανη, τι κάνεις εκεί? Μη γελάς. Κόβω το σλάιμ, αλλά δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Εντάξει, θα το αφήσω αυτό. Χρειάζομαι ένα μπλάστερ που συρρυκνώνει πράγματα. Εδώ είναι. Λειτουργία με οτήρο. Θα το κατευθύνω στο κρεβάτι. Τέλειο. Είναι το πιο υπέροχο κρεβάτι κούκλας για την Μπάρμπι μου. Βάζω το κρεβάτι στο δωμάτιο. Εδώ. Και μια πολυθρόνα, ορίστε. Τι λες, Τζες? Αυτό θα κάνει. Κι εγώ έφτιαξα μια πολυθρόνα από ένα παλιό μπουκάλι. Κατάφερα να φτιάξω ένα τραπέζι από τα περισσεύματα. Τώρα παίρνω παλιά σπιρτόκουτα και το αποτέλεσμα είναι μια σιρταριέρα. Ωραία. Αλλά ξέχασα κάτι, βέβαια. Έχω όμορφους πίνακες στο περιοδικό μου. Θα τους κόψω και θα τους κρεμάσω στο δωμάτιο, έτσι. Εδώ. Τι ομορφιά. Μου αρέσει πολύ. Ας βγάλουμε μια selfie, ωραία. Τέλεια φωτογραφία. Θα την κρεμάσω στο δωμάτιο της Μπάρμπις μου. Ο πρώτος όροφος είναι έτοιμος. Τώρα θα κάνω το δεύτερο. Wow, τα δωμάτια σας είναι διαφορετικά, αλλά πολύ όμορφα. Τι σκέφτηκες, Τίφανη? Είμαι πανέξυπνη. Πρέπει επειγόντως να πάω στο μαγαζί με gadget. Γεια σας. Καλώς ήρθατε στο κατάστημα Technopark. Τι ψάχνετε? Ελάτε πιο κοντά, κοιτάξτε. Καρέκλες, κουζίνα, νεροχύτης, ντουλάπια. Μπορώ να σας προσφέρω συσκευές. Και εδώ έχετε έπιπλα. Το θέλετε? Κανείς δεν με καταλαβαίνει. Χρειάζομαι μικροσκοπικά μοντέλα. Μπορείτε να μου πουλήσετε κάτι τέτοιο? Δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Πού πήγατε? Τι έχετε στη βαλίτσα? Τόσα πολλά λεφτά. Wow, σούπερ. Ξέρω πώς να σας βοηθήσω. Ναι, εδώ είναι το σετ κουζίνας για κούκλα. Θα σας βολέψει. Πολύ ωραία. Τώρα η Μπάρμπι μου έχει κουζίνα. Μένει να την εγκαταστήσω. Η κουζίνα είναι εγκαταστημένη. Θα βάλω το τραπέζι.
Και τις καρέκλες, η Μπάρμπι μου θα έχει ευχάριστα όμορφα πρωινά, μεσημεριανά και δείπνα. Η Τίφανη έχει μια όμορφη κουζίνα. Τι να κάνω εγώ? Θα κοιτάξω στα σκουπίδια. Τσίχλα! Τέλεια! Μπορώ να φτιάξω πιάτα από αυτήν. Θα φτιάξω ένα τηγάνι, ένα πιάτο, μια καρέκλα και ένα ψυγείο. Έχει πλάκα αυτό το ψυγείο. Ωραία! Φτιάχνω την κουζίνα. Ωραία! Βάζω πιάτα. Τα έφτιαξα όλα μόνη μου. Τι άλλο να προσθέσω? Θα ψάξω στα σκουπίδια. Ένα κομμάτι χαρτί. Το θέλω. Μαρκαδόρος. Ωραία. Σχεδιάζω ρίγες στο χαρτί οριζόντια και κάθετα. Θα γίνει ένα πλέγμα. Τώρα χρωματίζω τα τετράγωνα με πολύχρωμους μαρκαδόρους. Σούπερ. Έχω μερικά τέτοια φύλλα. Τα κολλάω στον τρίτο όροφο. Η ταπετσαρία έγινε όμορφη. Τώρα θα κόψω μια τουαλέτα από το χαρτί. Θα φτιάξω μόνη μου την τουαλέτα. Λοιπόν, τη βάζω στο μπάνιο. Μετά χρειάζομαι μια μπανιέρα και ένα χαλί. Όλα αυτά τα έφτιαξα από χαρτί. Τι φτωχό μπάνιο που έχεις. Εγώ θα έχω ένα καλύτερο. Βρήκα ένα ολόκληρο σετ από χρυσά λέγκο. Θα συναρμολογήσω ένα βασιλικό μπάνιο. Μισό-λεπτό. Πόσο όμορφο αστράφτη. Βάζω την μπανιέρα, την τουαλέτα και το νεροχύτη. Η Μπάρμπι μου θα χαλαρώνει εδώ. Πω κορίτσια, τα σπίτια σας είναι εντελώς έτοιμα. Ας ρίξουμε μια προσεκτική ματιά στο φτηνό σπίτι της Τζες. Τι ωραίο! Και το ακριβό κουκλόσπιτο της Τίφανης. Καταπληκτικό! Κάνατε εξαιρετική δουλειά! Γεια σου Τίφανη, θέλω να σου κάνω ένα δώρο, ένα αυτοκίνητο για την Μπάρμπι σου. Σαμ, σε ευχαριστώ. Καταπληκτικό δώρο, είσαι ο καλύτερος. Τι παλιό καρότσι είναι αυτό. Τζες, έφτιαξα μόνος μου αυτό το αμάξι. Πάμε βόλτα μαζί. Ντάνι, είναι φοβερό! Είσαι φοβερός! Και το δικό τους είναι χάλια! Το φτηνό και το ακριβό σπίτι είναι έτοιμα. Γεια σου Φίβη, πω, μαγειρεύει ο σεφ-γάτος μαζί μας. Γεια σε όλους! Θέλω μια τούρτα! Είναι εύκολο, μιαου. Θα χρειαστώ κανονικά μπισκότα. Τα βγάζω από τη συσκευασία και τα κάνω ψίχουλα με το γαστρονομικό σφυρί. Τώρα πρέπει να συλλέξω όλα τα ψίχουλα. Η μακριά μου ουρά θα με βοηθήσει σε αυτό. Μαζεύω τα ψίχουλα και τα βάζω στο στρογγυλό ταψί. Τώρα η γέμιση. Θα χρειαστώ ζελατίνη. Το ρίχνω στο νερό που βράζει. Χρωματίζω το ζελέ μας μπλε. Τα ανακατεύω και τα αφήνω στη φωτιά. Όταν το μείγμα είναι έτοιμο, θα ρίξω όλα σε μια μεταλλική στρογγυλή φόρμα. Τώρα χρειάζομαι ένα ψαράκι. Όχι, με αυτό μπορώ να πιάσω μόνο μια γάτα. Θα το φτιάξω τώρα. Κόβω τα φτερά και συνδέω ένα σκουλίκι ζελεδάκι. Έλα, ένα ψαράκι. Κάτι έχει τσιμπήσει μια. Τέλειο ψαράκι. Το βάζω στο ζελέ μας να κολυμπάει μέσα του. Όταν όλα έχουν παγώσει, μπορώ να βγάλω τη φόρμα. Η τούρτα μου έγινε υπέροχη. Έχω συναρμολογήσει και εγώ την τούρτα. Μένει να τη διακοσμήσω. Παίρνω μια διάφανη στρογγυλή φόρμα και τη βάζω στο κέντρο της τούρτας. Σπάω όλη τη σοκολάτα σε μικρά κομμάτια και τη βάζω στη φόρμα. Σούπερ! Τώρα θα προσθέσω λίγη φωτιά για να λιώσουν όλα. Έγινε! Μένει να σηκώσω τη φόρμα και μετά όλη η χρωματιστή σοκολάτα θα απλωθεί πάνω στην τούρτα. Η τούρτα μου έγινε ουράνιο τόξο! Τι ομορφιά! Αλλά δεν είναι το τέλος. Μπορώ να διακοσμήσω την τούρτα με μαρσμέλο. Λίγο εδώ και λίγο εκεί. Και βάζω ένα σοκολατένιο ουράνιο τόξο στην τούρτα. Η μικρή Wendy θα εκτιμήσει τις προσπάθειές μου. Τι ωραία που είναι η μερέντα, είναι τόσο νόστιμη. Θα στολίσω την τούρτα με αυτή. Ρίχνω όλη τη μερέντα πάνω στην τούρτα. Πόσο όμορφα κυλάει στις άκρες. Μένει να τη διακοσμήσω με ροζ Kit Kat.
Η αδελφή μου η Wendy λατρεύει αυτή τη σοκολάτα. Σούπερ! Κάποιος έχει δαγκώσει το ντόνατ. Σευγάτο, εσύ το έκανες. Εγώ δεν καταλαβαίνω γιατί πράγμα μιλάς. Είναι το μόνο μου ντόνατ. Πρέπει να το βάλω έτσι. Ελπίζω η Wendy να μην το προσέξει. Καλή όρεξη. Πω, όλα φαίνονται τόσο νόστιμα. Θα ξεκινήσουμε αυτή τη τούρτα Kit Kat. Είναι απίστευτα νόστιμη. Wow, έχει και ένα ντόνατ. Περίμενε, κάποιος το δάγκωσε. Όχι, δεν το θέλω πια. Η τούρτα ουράνιο τόξο είναι σούπερ. Wow, το ουράνιο τόξο είναι σοκολατένιο, πολύ νόστιμο. Και η τούρτα, πολύ τρυφερή και γλυκιά. Κάνω like. Wow, τούρτα με ψάρι. Ασυνήθιστο. Το ψάρι μυρίζει απίστευτα. Θα το δοκιμάσω. Wow, είναι ζελέ, μου αρέσει. Και η τούρτα είναι ζελέ, πολύ νόστιμη. Και στο κάτω μέρος έχει μια στρώση από ψίχουλα. Δίνω την νίκη σε αυτή την τούρτα. Είμαι ο καλύτερος σευγάτος σε όλο τον κόσμο. Τώρα θέλω ένα σάντουιτς. Θα το φτιάξετε? Βέβαια! Κανένα πρόβλημα, σευγάτο. Τι θα κάνεις? Χρειάζομαι ένα καλούπι γάτας. Θα το χρησιμοποιήσω για να κάνω το σχήμα του κεφαλιού μου στο τόστ. Τώρα παίρνω κονσέρβες για γάτες, νιάου. Θα ανοίξω ένα κουτάκι με κονσέρβες. Ευτυχώς που έχω κοφτερά νύχια. Τα βάζω όλα πάνω στο τόστ και το καλύπτω με το δεύτερο τόστ. Μένει να το διακοσμήσω για να φαίνεται ακόμα πιο ωραίο. Χρησιμοποιώ ζαμπόν για διακόσμηση. Κόβω τρίγωνα. Και από ένα κομματάκι τυρί κόβω επίσης μικρά τρίγωνα. Τώρα το μαζεύω. Τι αξιολάτρευτο πρόσωπο γάτας. Δεν ξεχνάω τις κόρες και το μουστάκι. Δεν μπορώ να ανοίξω το κουτάκι παγωτού. Σευγάτε, μπορείς να με βοηθήσεις? Κανένα πρόβλημα. Ευχαριστώ, σευγάτο. Θα σου βάλω λίγο φρέσκο γαλατάκι. Σε ευχαριστώ. Τώρα θα φτιάξω το σάντουιτς. Θα χρειαστώ 2 βάφλες. Θα είναι το τόστ μου. Βάζω μερικά μπαλάκια παγωτό φράουλα πάνω στη βάφλα και από πάνω τη δεύτερη βάφλα. Ρίχνω από πάνω σιρόπι σοκολάτας και το πασπαλίζω με καραμέλες Nerds. Πόσο λαχταριστό έγινε. Τι κάνει η Φίβη? Wow! Εγώ θα φτιάξω το πιο ψηλό σάντουιτς. Μια στρώση τόστ με τα τυρί, ντομάτες και λαχταριστό ζαμπόν. Το άρωμα είναι υπέροχο. Απάνω βάζω μαρούλι. Πού είναι το ζαμπόν? Σίγουρα το έχω βάλει. Εντάξει, βάζω το ζαμπόν και τώρα το μαρού. Τι? Πού πήγε το ζαμπόν? Είναι πολύ περίεργο. Είναι η τρίτη φορά που βάζω το ζαμπόν και εξαφανίζεται. Θα παρακολουθώ. Το αγαπημένο μου ζαμπόν. Θα σε κλέψω, μιαου. Σευγάτο, πώς τολμάς να μου κλέψεις το ζαμπόν? Απλά το δοκιμάζω λιγάκι. Ναι, καλά, δεν σε πιστεύω. Έτοιμο λοιπόν. Βάζω ένα σουβλάκι για να μην χαλάσει το σάντουιτς. Wendy, καλή όρεξη. Wow, τι διαφορετικά και ωραία σάντουιτς. Θέλω να δοκιμάσω αυτό, το υψηλότερο. Νόστιμο. Μ' αρέσει. Αυτό τι είναι? Τι όμορφο γατάκι. Θέλω να δοκιμάσω αυτό το γάτο σάντουιτς. Μπλιάχ, τι αηδείο. Είναι ψάρι από κονσέρβο για γάτες. Βρε σεφ, δεν είμαι γάτα. Δεν μου κάνει. Μην το φτιάχνεις ποτέ ξανά. Wow, αυτό φαίνεται νόστιμο. Το αγαπημένο μου παγωτό φράουλα. Με εξέπληξε. Αυτό το σάντουιτς είναι νικητής. Δεν μπορώ να σταματήσω. Σοβαρά! Κέρδισα, σε ευχαριστώ! Σλιβερό, Φτιάξτε μου ένα κοκτέιλ τώρα. Θέλω κάτι γλυκό και νόστιμο. Είναι απλό. Χρειάζομαι γάλα. Το βάζω στο μπλέντερ. Προσθέτω ένα λουκάνικο για να χορτάσει μικρή. Τώρα το ανακατεύω. Κλείνω το καπάκι και ανάβω το μπλέντερ.
Ωραίο φαίνεται. Τώρα βάζω το κοκτέιλ στο ποτήρι που έχει σχήμα ποδιού γάτας. Προσθέτω λίγο πάγο. Πρέπει να χτυπήσω το καλούπι για να πέσει ο πάγος. Τέλειο. Θα βάλω τις πατούσες μου από πάγο στο κοκτέιλ. Μένει να διακοσμήσω όλα με λουκάνικο και είναι έτοιμο. Φάτο γρήγορα, αλλιώς θα το πιω μόνος μου. Εγώ θα φτιάξω το κοκτέιλ από φυσικό χυμό λεμονιού. Στίβω το χυμό στο σέικερ. Και τώρα παίρνω φάντα με γεύση σταφυλιού και εκρηκτική καραμέλα. Επίσης έχει γεύση σταφυλιού. Τέλειο! Κλείνω το σέικερ και ανακατεύω όλα. Νομίζω είναι έτοιμο. Μένει να το ρίξω στο ποτήρι. Βάζω το καλαμάκι και το διακοσμό με λεμόνι. Wendy, τα έχεις ετοιμάσει όλα? Τι? Δεν έχω κάνει τίποτα ακόμα. Τι να κάνω? Βέβαια, δεν χρειάζεται να φτιάχνω τίποτα. Οι άλλοι θα το κάνουν για μένα. Θα παραγγείλω το κοκτέιλ από το McDonald's Grimace Shake. Πού είναι το delivery? Γιατί αργεί? Τι είναι αυτό? Είσαι delivery του McDonald's? Πω, δεν γίνεται. Πρώτη φορά που βλέπω τέτοιο delivery. Σε ευχαριστώ. Αντίο. Τι εφιάλτης. Wendy, δοκίμασε. Wow, τα κοκτέιλ είναι έτοιμα. Θα δοκιμάσω αυτό. Wow, έχει λουκάνικο. Ενδιαφέρον. Μπιάχ, τι αηδία. Δεν μου αρέσει. Αυτό το κοκτέιλ φαίνεται όμορφο και είναι νόστιμο. Περιέχει εκρηκτική καραμέλα. Είναι ωραίο. Wow, Grimace Shake. Ήθελα να το δοκιμάσω εδώ και καιρό. Πολύ ωραίο. Όχι, κάτι δεν πάει καλά με εμένα. Φίβι, το είδες αυτό? Η Φίβι κερδίζει. Έχει το πιο νόστιμο κοκτέιλ. Σε ευχαριστώ, Wendy. Χαίρομαι. Γεια σας, έχω εισιτήριο. Περάστε. Αν και σταματήστε. Δώσ' μου το παιχνίδι σου, πρέπει να το τσεκάρει. Έχει κάτι μέσα? Μυρίζω γλυκό. Τι να πω, καμία καραμέλα δεν θα περάσει από το Μάικ. Κοιτάξτε, το κατάσχω και μην κλάψεις. Έπρεπε να το σκεφτείς νωρίτερα όταν έφερνες τα γλυκά. Αυτό είναι. Τώρα μπορείς να περάσεις. Γεια σας, το εισιτήριό σας. Ναι, βέβαια, πού είναι? Να το! Μισό λεπτό. Μπορείς να γυρίσεις? Ελπίζω να μην προσέξει τα καλούδια. Για να δούμε τι έχει μέσα στο σακίδιο. Ο γάντι του box. Θέλεις να ελέγξεις πώς το κάνω box? Όχι, περάστε δεσποινείς. Περάστε. Τι, τόλμησε να με επιλύσει? Γεια σας, να το εισιτήριό μου, κύριε φύλακα, μπορώ να περάσω? Βέβαια, τι έχει το παιχνιδάκι σου? Έχει γλυκά μέσα? Όχι, Minnie Mouse μου, σταμάτα! Θα βγάλω κάθε καραμέλα από μέσα. Τα γλυκά είναι μέσα. Θα βγάλω το βαμβάκι. Όχι, καημένο παιχνιδάκι μου. Ούψ, συγγνώμη μωρό μου. Δεν είχες τίποτα μέσα. Θα φτιάξω το παιχνιδάκι σου. Ορίστε, κοίτα, έγινε πολύ πιο ωραίο. Τι την έκανες? Είναι όλοι σκισμένοι, το αγαπημένο μου παιχνίδι. Τι να κάνω? Μην κλαις, έχω τσίτος. Παίρνα. Ευχαριστώ. Το κορόιδεψα, απλά μην το πείτε. Όλα ήσυχα. Θεέ μου. Ορίστε το εισιτήριο. Τι είναι αυτό που κρατάς στα χέρια σου, Coca-Cola? Δεν θα σε αφήσω να μπει στην αίθουσα έτσι, γιατί δεν μπορείς να θυμηθείς ότι δεν πας στο σινεμά με φαγητό και γλυκά και ροφήματα. Δεν έχω γλυκάκια. Για μένα μιλάει, εντάξει, θα σου δώσω την Coca-Cola. Όλα τα βλέμματα πάνω μου. Τι θέλεις, γιαγιά? Δεν σας έμαθα να δίνετε θέση σε ηλικιωμένες κυρίες? Κάντε χώρα, έρχεται η γιαγιά με πίτα. Αυτό είναι καλύτερο. Άσε με να περάσω. Γιαγιά, δεν περνάς με αυτό. Τι μου λες τώρα? Πάρ' το τότε. Α!
είναι η κυρία. Τι αηδία. Είναι τα τυχερά μου εσώρουχα, μου τα έδωσε η μαμά μου. Ακολουθήσέ με. Θα πάρω και αυτό το κουτί. Μια πίτα με ταινία, τι μπορεί να είναι καλύτερο? Συμφωνώ, πολύ νόστιμο. Είμαι ευχαριστημένη. Λατρεύω τα πατατάκια. Και έχει τόσα πολλά νόστιμα πράγματα εδώ. Δώσε μου τα πατατάκια, κορίτσι. Δεν μπορείτε να πας στην αίθουσα με αυτά. Μαζεψέ τα. Εντάξει. Έχω μια ιδέα. Θα απελευθερώσω τους φίλους μου εδώ, τις κατσαρίδες. Τότε όλοι θα τρέξουν και εγώ θα μπορέσω να πάω στην αίθουσα. Φοβερή ιδέα. Πήγαινε βόλτα, κατσαριδούλα. Μάζεψα όλα. Προσοχή. Κατσαρίδες, έχετε κατσαρίδες. Είναι μεγάλα. Α, κατσαρίδες στη φρίκη. Φύγε, φύγε. Πρέπει να τις ξεφορτωθούμε. Φοβάμαι τα έντομα. Παραμείνετε όλοι ήρεμοι. Θα σκοτώσω τις κατσαρίδες. Έχω ένα ειδικό προϊόν. Το κύριο πράγμα είναι να μην αναπνέετε. Είναι τρομερά δηλητηριώδες. Μπορώ να μπω στην αίθουσα? Μάλλον είναι και εκεί κατσαρίδες. Ωραία. Κατάφερα να μπω στην αίθουσα. Και έφερα και καλούδια. Ωραία. Τώρα μπορώ να δω την ταινία. Μπράβο μου, μπράβο, ωραία ιδέα. Λατρεύω Ντορίτος. Σούπερ. Ευτυχώς που ήταν εδώ το απολυμαντικό, αλλιώς θα είχαμε πνιγεί στις κατσαρίδες. Κανείς δεν πρέπει να με δει να τρώω πατατάκια. Γεια σας, μπορώ να έχω το εισιτήριό σας? Ωραία, 2 εισιτήρια, φαγητό, γλυκό. Όχι, τίποτα δεν έχουμε. Ωραία, πρέπει να σας ελέγξω. Θα σας σκάσω τα μπαλόνια. Τι γίνεται αν βρω γλυκά εκεί? Συγγνώμη, μου φάνηκε. Μπείτε σας παρακαλώ. Εδώ είναι τα εισιτήριά μας. Πρέπει να δούμε την ταινία γρήγορα. Η φίλη μου δεν είναι καλά. Αλλά νομίζω θα συνέλθει. Ναι, θα συνέλθει. Λυπάμαι πολύ, φυσικά περάστε. Μάνι, τα καταφέραμε. Υπέροχο, είμαστε στο σινεμά. Βγάλε τα καλούδια. Κράτα το καλαμάκι και δώσ' μου άλλο ένα. Θα σας δείξουμε πως κοροϊδέψαμε το security. Είχα σπράιτ, πολύ νόστιμο. Η Τζούλη μου το πήρε για να το βάλει σαν φάρμακο. Σαν να ήμουν βαριά άρρωστη. Αλλά δεν ήταν αλήθεια, είμαι μια χαρά. Βλέπουμε ταινία τώρα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι μας. Περίεργες. Εντάξει, για να φάμε τις λιχουδιές μας. Τι ωραία. Έχω πολλές σοκολάτες εδώ. Ναι, Μπρίτνι, μπράβο μας. Τέλεια ιδέα. Βρήκα κάποιον. Φέρε μου μια σοκολάτα, ευχαριστώ. Ούψ. Σας έπιασα. Κάθε μία παίρνει ένα χτύπημα με μαλακό σφυρί. Έφυγαν. Οκ. Τι ωραία ταινία. Μισό λεπτό, θα βρω τα εισιτήρια. Εδώ είναι, ορίστε. Υπέροχα, αλλά τα πατατάκια δεν επιτρέπονται. Πρέπει να τα αφήσετε. Αλλά γιατί δεν είναι δίκιο? Μπρίτνι, κοίτα εκεί. Γεια σας, κορίτσια. Τι κάνετε? Θεέ μου, είναι ο DJ Ζακ. Δεν μπορώ να το πιστέψω, είναι θαυμαστίστο. Προσοχή, κορίτσια. Είμαι απλό αγόρι. Ήρθα στο σινεμά. Μπορείτε να μας βγάλετε μια φωτογραφία? Σου ευχαριστώ, σούπερ. Θέλω κι εγώ. Γεια σας, κύριε Ζακ. Μπείτε στην αίθουσα. Όλα για σας είναι έτοιμα. Οι τσέπες μου είναι γεμάτες καλούδια. Έχω μια ιδέα. Θα βάλω όλα τα ζελεδάκια στο καπέλο. Σαν να είναι μαλλιά μου. Έτσι ο φύλακας θα με αφήσει να περάσω. Και θα φτιάξω μια ωραία λυσίδα από νομίσματα σοκολάτας, όπως κάνουν οι ράπερ. Και εδώ θα έχω γλυκά δαχτυλίδια. Τώρα μπορώ να πάω. Γεια σου φίλε, είμαι ράπερ Πιτ. Αφήστε με να περάσω, γιου. Είναι η πρώτη φορά που ακούω για σένα. Βρε αδερφέ, έλα, θα με ακούσεις όλα τα κλαμπ. Έχω εισιτήριο. Τσεκαρέτο.
Θα σου δώσω ένα αυτόγραφο για να πεις όλους τους φίλους ότι είδες τον ίδιο τον Πιτ. Ναι, τον ίδιο τον Πιτ. Περίεργος τύπος, παίρνα. Βρε αυτή η ράπερ, σταμάτα, ξέχασες το μικρόφωνο σου. Αλλά όσο προβάλλεται η ταινία μπορώ να τραγουδήσω. Ναι, κατάφερε να μπω μέσα με καλούδια. Τι ωραία. Μπρίτνη, πάμε εκεί. Ναι, πάμε. Κορίτσια, που φύγατε? Γεια σου, μπορώ να έχω μερικά από τα καλούδια σου? Βέβαια, δεν είμαι τσιγκούνης, όρμα. Σε ευχαριστώ, είναι απίστευτα νόστιμο. Πιτ, είσαι ο καλύτερος. Θέλω κι εγώ, θα δοκιμάσω. Νόστιμο. Κανένας αλήτης δεν θα περάσει από το μάικ, έτσι. Γεια σας. Γεια σας θεατές. Γεια σας το εισιτήριό μου. Μισό λεπτό, θα σας ελέγξω. Όλα καλά. Ξύπνα, μπορείς να περάσεις. Εδώ είναι το εισιτήριό μου. Τι είναι αυτό? Αυτά τα λουλούδια είναι φτιαγμένα από γλυκά. Τα ξέρα είναι marshmallow, δεν μπορείς. Είσαι αγενής. Δώσ' μου πίσω την ανθοδέσμη. Μπορώ να περάσω, ορίστε το εισιτήριο. Πρέπει να ελέγξω το βιβλίο σου. Είναι σίγουρα εντάξει? Ναι, μια χαρά. Παίρνα. Τι έξυπνο κορίτσι που είσαι. Καλά να περάσεις. Ευχαριστώ. Ωραία, μπήκα στην αίθουσα με γλυκά. Αυτός ο ηλίθιος securitas δεν κατάλαβε τίποτα. Έχω μια στίβα από σοκολάτες στο βιβλίο μου και κράκερ στο πουλόβερ μου. Νόστιμο. Κοίτα πώς το έκανα. Πήρα ένα βιβλίο και έκοψα μια κρυψώνα μέσα. Τη γέμισα με σοκολάτες. Μετά πήρα κράκερ. Είχα μια ιδέα να κολλήσω τα κράκερ στο γυλαίκο. Το κατάφερα. Πεντανόστιμο. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να εγγραφείς. Σε ευχαριστώ. Ας συνεχίσουμε να απολαμβάνουμε την ταινία. Τι αστεία ταινία. Γεια σου, ορίστε το εισιτήριό μου. Γεια σου, υπέροχο. Τι είναι αυτό, τσίχλα? Όχι, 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 δεν επιτρέπεται. Φτύστην στον κουβά. Εντάξει. Ευχαριστημένος, μπορώ να περάσω? Ναι, μπες μέσα. Ευχαριστώ. Γεια σας το εισιτήριό μου. Μισό λεπτό, πρέπει να σε τσεκάρω. Μήπως έχεις γλυκάκια? Για να δω λοιπόν. Δεν βρήκα τίποτα. Περάστε. Καλά να περάσετε. Ορίστε το εισιτήριό μου. Ποιος είναι εκεί? Είναι ο κακός μου σκύλος Ρίτσι. Καλύτερα μην τον ενοχλείς. Ευχαριστώ. Ναι, κατάφερα να περάσω. Μην το αγγίζετε, κορίτσια. Μη φοβάστε. Δεν είναι σκύλος μέσα. Είναι ένα σωρό γλυκά. Κοιτάξτε. Θα φάω ζελεδάκια τώρα. Πεντανόστιμα. Πω, Ρόξη, μπορείς να μου δώσεις κάτι νόστιμο? Βέβαια. Βρε εσείς, απαγορεύεται. Όλα τα καλούδια είναι δικά μου. Αυτή είναι μια καινούργια πρόκληση. Μα δείτε πόσα γλυκά υπάρχουν εδώ πέρα. Και για ποιο λόγο είναι όλα εδώ? Δεν ξέρουμε. 1, 2, 3, 3, 2. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο σας καθήκον. Όλα είναι ξεκάθαρα για μένα. Για να δούμε τι έχουμε εδώ. Ναι, η σοκολάτα είναι αυτό που χρειάζομαι. Για αρχή θα πάρουμε ένα μαχαίρι και θα κόψουμε τη σοκολάτα σε κομμάτια. Υπέροχα. Και τώρα ήρθε η ώρα να τελειώσουμε. Ρίχνουμε την ψιλοκομμένη σοκολάτα σε ένα δοχείο. Πολύ καλά. Και σιγά σιγά ζεσταίνουμε. Όπως μπορείτε να δείτε, η διαδικασία γίνεται πολύ γρήγορα. Ορίστε. Ανακατεύω και παίρνω αυτή τη φόρμα. Ορίστε, αυτή η σιλικόνη θα κάνει την τέλεια εφαρμογή. Παίρνουμε την υγρή σοκολάτα μας και την αδειάσουμε σε φορμάκια. Δεν χρειάζεται να ρίξουμε και πάρα πολύ. Και τώρα πρέπει η σοκολάτα να απλωθεί καλά-καλά πάνω από τις φόρμες.
Ρίχνουμε τα περισσεύματα. Δεν τα χρειαζόμαστε άλλο. Και είδου το αποτέλεσμα. Αυτό μπορεί να το κάνω κι εγώ και ακόμα καλύτερα. Θα χρειαστώ φυσικά σοκολάτα. Αλλά θα πάρω περισσότερη σοκολάτα από σένα. Και λίγο ακόμα. Και ακόμα λίγο δεν θα βλάψει. Τόσο θα πρέπει να είναι αρκετή. Και τώρα πρέπει να λιώσουμε όλες τις σοκολάτες μας. Αχ, θα έχουμε πολύ νόστιμη υγρή σοκολάτα. Και όσο περιμένουμε, μπορούμε να παίξουμε λιγάκι. Λατρεύω το μπάσκετ. Οχ! Τι είναι αυτό? Αχ, όχι, η μπαλίτσα μου καταστράφηκε. Αυτή ήταν η αγαπημένη μου μπάλα. Μην κλαις, αγάπη μου, έχω μια ιδέα. Μάντεψες τι έχω σκεφτεί? Αχ, φυσικά, ευχαριστώ, γιαγιάκα. Η μπαλίτσα μου δεν σκίστηκε μάταια. Θα μας φανεί χρήσιμη ούτως ή άλλως. Απλά θα πρέπει λίγο να την τροποποιήσουμε. Τανταμ! Έγινε! Τανταμ! Χρειάζομαι μόνο το μισό. Το γυρνάω από μέσα προς τα έξω και τώρα έχω ένα υπέροχο καλούπι για τη σοκολάτα μου. Ρίχνω όλη τη σοκολάτα εδώ και στη συνέχεια απλώνω σε όλη την επιφάνεια. Κάπως έτσι. Και τα περισσεύματα θα τα ρίξω σε ένα φλιτζάνι. Τέλεια! Τώρα χρειάζεται η σοκολάτα μου να κρυώσει και να σκληρύνει. Κοιτάξτε τι έφτιαξα! Μπράβο μου! Τώρα μέσα θα ρίξω τις αγαπημένες μου καραμέλες. Ρίχνω περισσότερο γιατί ποτέ δεν βλάπτουν οι νόστιμες καραμέλες. Πόσες πολλές είναι! Τώρα σκεπάζω με το δεύτερο μισό και έχουμε μια τεράστια μπάλα σοκολάτας. Μα κοιτάξτε πόσο υπέροχη είναι! Wow, μπράβο εγγονούλα μου! Εντάξει, τώρα ήρθε η δικιά μου σειρά. Παίρνω ένα ξυλάκι, ένα μήλο και ένα ποτήρι σοκολάτα. Τι πιστεύετε ότι θα κάνω? Ναι, θα βάλω το μήλο μέσα στη σοκολάτα. Και τώρα θα κυλήσω το μήλο σε κάτι νόστιμες λιχουδιές. Αχ, κοιτάξτε, ροζ σοκολατάκι. Το δεύτερο μήλο σε marshmallow. Και το τρίτο σε χρωματιστά πασπαλίσματα. Και τώρα βάζω όλα τα μελαράκια για το σερβίρισμα. Μια όμορφια. Αλλά πρέπει να προσθέσω και μερικές τελικές πινελιές. Και τώρα όλα είναι έτοιμα. Αχ, βγήκε υπέροχο, μου αρέσει πολύ. Πάρτε αυτό από εδώ πέρα, με κάνετε να τροπιάζομαι. Τώρα θα σας μάθω τι σημαίνει σωστή διακόσμηση. Αλλά πρέπει να σας προετοιμάσουμε λιγάκι. Πολύ καλά. Ξεκινάμε. Θα πάρω σιρόπι με γεύση φιστίκι. Προσθέτω την πάστα κάπως έτσι και ανακατεύω πολύ καλά τα υλικά μου. Τώρα το ίδιο κάνω και με το βερίκοκο. Η ίδια διαδικασία θα ακολουθήσει και με το σταφύλι. Μύρτιλο και σιρόπι μυρωδά της φράουλας. Και τέλος σιρόπι μπανάνας. Πού χωρίς αυτό. Τώρα παίρνουμε τις φόρμες σοκολάτας που μόλις έχουν προλάβει να σκληρύνουν. Από πάνω θα ρίξω λιωμένη σοκολάτα. Πολύ ωραία και περιμένω μέχρι να παγώσουν όλα τα υλικά μου. Βουαλά, τώρα τα έχω όλα έτοιμα. Δείτε πόσο υπέροχο βγήκε. Το μόνο που μένει είναι το σερβίρισμα. Πάρα πολύ όμορφο. Κοιτάξτε, είμαι πραγματικός επαγγελματίας. Καλή όρεξη. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Μικρά σοκολατένια αυτοκινητάκια. Θέλω να παίξω μαζί τους. Όχι, έγινε ένα ατύχημα. Μα τι λαμπερή γέμιση που έχουν μέσα. Πρέπει να τα δοκιμάσω το συντομότερο δυνατόν. Είναι πεντανόστιμα. Τι ωραία σοκολάτα. Για να δούμε τι έχουμε στη συνέχεια. Μια τεράστια μπάλα μπάσκετ. Για να δούμε τι έχει μέσα. Wow, τόσες πολλές καραμέλες. Ανυπομονώ να τις δοκιμάσω. Φανταστικό. Wow, η γεύση είναι απίστευτη. Και τι έχουμε εδώ? Σελεδάκια. Για να δοκιμάσω. Φαίνεται ότι είναι μήλο μέσα. Πολύ ωραίος συνδυασμός. Και ποιο να διαλέξω τώρα για νικητή? Κερδίσαν τα σοκολατένια αυτοκινητάκια. Ναι, το ήξερα ότι θα βγω νικητής. Και τώρα πρέπει να μου ετοιμάσετε μια τούρτα. Είστε έτοιμοι? Ναι, ζήτω. Αυτή είναι η σπεσιαλιτέ μου. Και ξεκινήσω αμέσως. Πόσο διασκεδαστικό είναι αυτό. Τι συμβαίνει εδώ πέρα? Αυτό δεν είναι καθόλου καλό, μικρή μου. Αν και αυτή η κρέμα θα μου χρησιμεύσει. Θα την απλώσω προσεκτικά και έτσι θα διακοσμήσω την πρώτη στρώση παντεσπάδης μου. Στη δεύτερη θα απλώσω πράσινη κρέμα. Και θα λείψω με τον ίδιο τρόπο. Πανέτοιμο.
Τώρα θα κάνουμε το ίδιο με την κίτρινη κρέμα. Υπέροχο. Και φυσικά με την πορτοκαλί. Σούπερ. Καλύπτω με την τελευταία στρώση και τώρα ήρθε η ώρα της διακόσμησης. Αχ, θα βγει πάρα πολύ όμορφο. Ναι, ένα αριστούργημα. Βουάλα! Κοιτάξτε πόσο ωραίο βγαίνει. Ένα πραγματικό έργο τέχνης. Κοιτάξτε εδώ, κι εγώ τα έχω πάει περίφημα. Δες τι αυτό. Χρειάζομαι μία τούρτα. Όχι, πρέπει επειγόντως να τα διορθώσω όλα. Κάπως έτσι. Και άλλη μία στρώση. Τώρα μοιάζει πιο πολύ με τούρτα. Απλά πρέπει να τη διακοσμήσω. Θα χρησιμοποιήσω μπλε κρέμα γι' αυτό. Προσθέτω περισσότερο, δεν τσιγκουνεύομαι. Πολύ καλά. Τώρα θα απλώσουμε ομοιόμορφα. Και θα προσθέσω και μερικά κίτρινα λουλουδάκια. Ναι, ταιριάζουν τέλεια με την τούρτα μου. Εδώ θα φτιάξω ένα μεγάλο χαρούμενο χαμόγελο. Υπέροχο. Και για έφτιαξα κι εγώ μια τούρτα, για κοίτα. Μα τι όμορφη και έξυπνη εγγονούλα έχω εγώ. Πω. Wow. Αυτό είναι μια πραγματική τούρτα. Είναι ψηλή σαν γίγαντας. Ναι, έχετε δίκιο. Είναι πραγματικά γιγαντιαία. Έλα, μικρή, ξεκουμπήσου τώρα. Καλά. Έχουμε ακόμα χρόνο για να δούμε ποιος θα κερδίσει. Ναι, μου λείπουν πολλές στρώσεις. Πρέπει να κάνω κάτι. Η τούρτα μου πρέπει να είναι ψηλότερη. Και νομίζω ότι σκέφτηκα πώς. Πάσα γρήγορα. Για να δούμε ποιος θα έχει τη μεγαλύτερη τούρτα. Έτσι. Όχι, όλα κατέρευσαν. Τώρα θα τα διορθώσω όλα. Και πρέπει κάπως να τη στερεώσω για να μην πέφτει. Ναι, ακριβώς αυτό που χρειάζομαι. Ναι. Και τώρα όλα αντέχουνε. Μου αρέσει πολύ. Σούπερ τούρτα. Καλή σου όρεξη. Μα τι ομορφιά. Αυτό είναι μια σούπερ τούρτα. Πρέπει να το δοκιμάσω επειγόντως. Είναι πεντανόστιμη. Και πανέμορφη. Για να δούμε τι έχουμε εδώ. Για έλα εδώ, μικρή μου τούρτα. Μου τρέχουν τα σάλια. Για να δοκιμάσω. Ναι, και αυτή είναι πεντανόστιμη. Και περνάμε στον τελευταίο διαγωνιζόμενο. Είναι τέλειο. Να δοκιμάσω. Η γεύση είναι απίστευτη. Είναι δύσκολο να διαλέξω. Αλλά ο νικητής θα είναι φυσικά η τρίτη τούρτα. Μπράβο. Δεν το πιστεύω ότι κέρδισα. Και τώρα που μένει ο τελευταίος διαγωνισμός. Θέλω να μου φτιάξετε ντόνατς. Όλα είναι ξεκάθαρα. Θα ξεκινήσω εγώ πρώτη. Αρχικά θα ετοιμάσω τη ζύμη. Και μετά θα φτιάξω από αυτήν κομμάτια του επιθυμητού σχήματος. Κάπως έτσι. Το πρώτο είναι σχεδόν έτοιμο. Και το στέλνω κατευθείαν στο τηγάνι με το λάδι. Μην ξεχάσετε να τον αποδογυρίσετε. Πόσο καυτό. Έτοιμο. Και εγώ με καλέ. Υπέροχα, και τώρα θα χρειαστώ μία σύριγγα. Όχι, δεν χρειάζονται ενέσεις, γιαγιάκα, φοβάμαι. Μη φοβάσαι, όλα αυτά είναι για τη μαρμελάδα. Γεμίσω τη μαρμελάδα σε μία σύριγγα. Και την αντλώ κατευθείαν μέσα στο ντόνατ μου. Έτοιμο. Απομένει μόνο να πασπαλίσω με ζάχαρη άχνη και τώρα μπορώ να σερβίρω. Και λοιπόν, όλα δείχνουν να είναι έτοιμα. Συγγνώμη, αγαπητέ μου. Πρέπει να είστε πιο προσεκτικοί, γιαγιά. Και λοιπόν, από πού σταμάτησα? Ναι, ήρθε η ώρα να φτιάξω ζελέ. Προσθέτω τη ζελατίνη και ανακατεύω πολύ καλά. Τώρα ρίχνω το ζελέ μου σε ειδικές φόρμες, όπως αυτή. Πολύ ωραία. Υπέροχα. Περιμένω λίγο μέχρι να κρυώσει. Και τώρα το ζελέδενιο ντόνατ μου είναι πανέτοιμο. Τι αειδιαστικό πράγμα, όλη η ζύμη κόλλησε στο χέρι μου. Δεν μου αρέσει η ζύμη, το βρήκα. Αυτό είναι αυτό που χρειάζομαι. Υπέροχο, νοστιμότατο και κυρίως πανέτοιμο ντονατάκι. Καλή σου όρεξη. Όχι κι άσχημα. Για να δούμε τι ασυνήθιστα ντόνατς είναι αυτά. Θα ξεκινήσω φυσικά με αυτά.
Δαγκώνονται πολύ αστεία. Όχι και άσχημα. Και για να δούμε τι έχουμε εδώ. Αυτά τα ντόνατ πρέπει να είναι πολύ νόστιμα. Κλασικά ντονατάκια. Και αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Μα τι μεγάλο ντόνατ. Πώς μπορώ να το φάω αυτό. Έλα τώρα. Και κερδίζουν φυσικά αυτά τα κλασικά ντόνατς. Πόσα προσδόκητα, σε ευχαριστώ πολύ. Είναι πολύ χαρά. Τι θες, γλυκιά μου? Φτιάξτε μου μια τούρτα, σας παρακαλώ. Η σεφ είναι σε δράση. Η προετοιμασία δεν θα είναι δύσκολη για έναν επαγγελματία σαν εμένα. Παίρνω μια στρογγυλή φόρμα και κόβω τη μέση. Έχω 3 στρώσεις, η κάθε μία πρέπει να επικαλυφθεί καλά με νόστιμη κρέμα. Το πρώτο παντεσπάνι είναι έτοιμο, ξεκινάω το δεύτερο. Και τώρα το τρίτο. Μάμα μία, τι ομορφιά! Προσθέτω την κρέμα και τη λιένω. Μετά προσθέτω μέλι. Γιαγιά, δώσ' μου το μέλι. Ποτέ, το θέλω περισσότερο. Το πήρα πρώτη. Δεν θέλεις να μου το δώσεις? Πάρ' την κίνηση της υπογραφής μου. Μάνα μου, άσε με, άσε με. Σε προειδοποίησα. Πού είναι το σαγόνι μου, θα το χρειαστώ. Έτοιμο. Αυτό ήταν, ήρθε η ώρα για δουλειά. Τώρα η γιαγιά θα ρίξει μέλι στο κέντρο της τούρτας. Παίρνω την κρέμα και στολίζω την υπέροχη τούρτα μου. Και τα ζελεδάκια από πάνω. Θα το λατρέψει η εγγονή μου. Είναι γλυκατζού. Αυτό το λες νόστιμο. Πολύ καλύτερα να πάρεις χουμπαμπούμπα. Δεν μπορώ να ανοίξω το βάζο. Ίσως με τα δόντια μου. Έλα. Όχι, εντάξει, έχω ένα πριόνι. Πρόσεχε. Σταμάτα, γλυκιά μου. Όχι, η γιαγιά θα το ανοίξει τώρα. Έτοιμο. Wow, ευχαριστώ γιαγιά. Είσαι καταπληκτική. Η τσίχλα είναι πολύ πιο νόστιμη από το μέλι και έχει γεύση φράουλα. Δεν μπορώ να αντισταθώ να το δοκιμάσω. Και τι ωραίες φούσκες κάνει! Σούπερ! Και εξωτερικά θα τη στολίσω με χουμπαμπούμπα. Ξετυλίγω την ταινία και τη στερεώνω έτσι. Τι ομορφιά! Αυτό το έμαθα από τη μαμά μου. Λογότυπος δι κορυφή λοιπόν. Έφτιαξα μια σούπερ τούρτα σε σχήμα τσίχλας. Έχεις δίκιο, καλύτερα να πάρεις κάτι άλλο αντί για μέλι. Επιλέγω σιρόπι Skittles. Τα παιδιά το λατρεύουν και η νίκη θα είναι δική μου. Θα φτιάξω πολύχρωμα διακοσμητικά από γλυκά και θα στολίσω την τούρτα με αυτά. Τι γνώμη έχετε για την ετικέτα μου? Είναι και βρώσιμη. Όλα είναι έτοιμα. Καλή όρεξη. Ωραία, υπάρχουν τόσα πολλά καλούδια. Πεινάω. Wow, γράφει Skittles. Πω. Τι καταπληκτικό. Ωραία γέμιση. Είναι υπέροχο. Να γλύφεις τα δάχτυλά σου. Και αυτή η τούρτα μοιάζει σαν να ήρθε από τη γιαγιά. Αναγνωρίζω τα ζελεδάκια της. Ενδιαφέρουσα γέμιση. Τι είναι αυτό, μέλι? Σούπερ. Μου αρέσει. Πρέπει να δαγκώσω το ζελεδάκι. Τέλεια. Αλλά θέλω να δοκιμάσω την τρίτη τούρτα. Wow, έχει τσίχλα μέσα. Τέλεια. Κοίτα, θα κάνω μια φούσκα. Σούπερ, νόστιμο και διασκεδαστικό. Η αδελφή κερδίζει. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Μπράβο σου. Τώρα τι περιμένουμε? Νέα εργασία. Φτιάξτε μου ένα σπίτι μελόψωμο. Τι? Ένα σπίτι από μελόψωμο? Πώς γίνεται αυτό? Βέβαια, η γιαγιά τα λατρεύει. Είμαι ο σωστός άνθρωπος για αυτή τη δουλειά. Η σεφ έχει ένα ειδικό όπλο. Είναι το πιο κοφτερό μαχαίρι στον κόσμο. Κόβει οποιοδήποτε σχήμα σε χρόνο 0. Όλα τα μέρη είναι έτοιμα. Περιμένουμε λίγο να ψηθούν στο φούρνο. Γιαγιά, τι κάνεις?
Παραλίγο να πέσω. Διάλεξα τα πιο φρέσκα λαχανικά για την εγγονή μου. Τα καλλιεργούσα μόνη μου. Τα γλυκά δεν είναι υγιεινά. Καλύτερα να χτίσω ένα σπίτι από λαχανικά. Στην αρχή θα χρειαστώ μαλακοτηρί και ένα ειδικό κουτάλι για να το βάλω στο πιάτο. Το απλώνω σιγά σιγά. Υπέροχο! Τώρα μπορώ να προσθέσω καρότα και αγκούρια. Στερεώνω όλα τα μέρη με τυρί. Βγαίνει πολύ όμορφο και ανθεκτικό. Και δεν ξέχασα το μπρόκολο. Τέλειο! Γιατί να ασχοληθείτε όταν μπορείτε να πάρετε έτοιμα μπισκότα? Δεν χρειάζεται να τα κόψετε ή να τα ψήσετε. Απλά τα βουτάτε στη μερέντα και τα κολλάτε. Cool! Σχεδόν όλα είναι έτοιμα. Είστε υγιεί λοιπόν? Γίνεται! Μπράβο μου! Τώρα θα το στολίσω με marshmallow. Τι ομορφιά! Ξέχασα τελείως να το ψήσω. Δυνατή φωτιά! Πρέπει να προσέχω. Τι έκανα! Έκανα κατά λάθος φωτιά! Τι φρίκι! Η σεφ δεν θα επιτρέψει φωτιά στην κουζίνα. Έρχεται το πυροσβεστικό όχημα. Και για να βοηθήσω θα σου στείλω σαν τη γη. Εμπρός γρήγορα! Τι εφιάλτης! Τι να κάνω! Τι είναι αυτό σαν τη γη? Ελπίζω να με βοηθήσει. Η φωτιά έχει σβήσει. Σε ευχαριστώ, σεφ! Θεέ μου! Η σεφ έχει πάντα τον έλεγχο. Ήρθε η ώρα να τοποθετήσω το μελόψωμο σπίτι μου στην πλατφόρμα και να το αλείψω με κρέμα. Τι ομορφιά! Το μόνο που λείπει είναι γλυκά και γλυφιτζούρια. Μπραβίσιμο! Και να η καμινάδα! Έχω αμέσως εορταστική διάθεση. Είμαστε έτοιμοι, μικρή μου! Wow! Τι είναι αυτό? Το μόνο πράγμα που έχει απομείνει σε αυτό το σπίτι είναι το αρκουδάκι. Θα το φάω. Όχι, δεν κάνει. Η γιαγιά έκανε σπίτι από λαχανικά. Είναι πολύ καλύτερο από το σπίτι της αδελφής μου και μυρίζει κάπως ωραία, αλλά έχει αδειαστική γεύση. Αυτό το μελόψωμο σπίτι είναι ακριβώς όπως το ζωγράφισα και ακόμα καλύτερα. Θα φάω αυτή την πόρτα. Πόσο νόστιμη είναι! Θα πάρω το γλυφιτζούρι. Μου αρέσει πολύ. Η σεφ κερδίζει. Είναι υπέροχο. Το ακούτε? Δεν μπορώ να το πιστέψω. Τι θέλεις αυτή τη φορά, αγάπη μου? Μισό λεπτό. Έτοιμο. Θέλω ένα μπέργκερ. Μπέργκερ είναι πολύ εύκολο για μένα. Πάλι fast food, δεν είναι υγιεινό. Τέλεια! Θα το φτιάξω. Για αυτή την περίπτωση έχω ένα κουτί με υπέροχα ντόνατς. Θα τα χρησιμοποιήσω στη θέση των ψωμιών και δεν χρειάζεται μαγείρεμα. Τα κόβω στη μέση και βάζω από πάνω μια σοκολάτα. Έτσι λοιπόν, δεν είναι ίσιο. Δεν πειράζει, θα το κάνω ίσιο. Τέλειο! Τώρα προσθέτω ξινά ζελεδάκια και τα περιχύνω με σιρόπι σοκολάτας. Έχω χορτάσει. Είναι μια βόμβα ζάχαρης. Τα δικά μου μπέργκερ θα είναι τα καλύτερα. Θα πάρω 3 ψωμάκια διαφορετικών χρωμάτων και θα τα κόψω. Τώρα φτιάχνω ένα μπιφτέκι από κιμά. Το βάζω στο τηγάνι και το πιέζω με μια σπάτουλα. Το ιδανικό σχήμα είναι εγγυημένο. Το μπιφτέκι είναι έτοιμο, το βάζω στο ψωμάκι. Μετά μία φέτα ντομάτα σε κάθε μπιφτέκι. Πολύ νόστιμο τυρί κατευθείαν από τη Γαλλία. Λίγη σάλτσα ντομάτας και πολυτελή μίνι μπέργκερ είναι έτοιμα. Πώς σου φαίνεται το ψωμάκι μου, σεφ? Τι ωραίο! Ευχαριστώ, και εγώ έτσι λέω. Μέσα θα βάλω ωραίο τραγανό μαρούλι. Και
Και ένα μπιφτέκι σε σχήμα καρδιάς. Ό,τι και να πεις πρέπει να μαγειρεύεις με αγάπη. Αγκούρια, ντομάτα και ψωμάκι. Αγάπη μου, φτάνει. Ναι, όντως. Ορίστε, αυτό είναι. Wow, τι ομορφιά! Αυτό το μπέργκερ φαίνεται υπέροχο. Δεν είναι τόσο cool από κοντά. Όλα κολλάνε, η σοκολάτα έχει λιώσει. Όχι, δεν έχω όρεξη να το φάω. Τι ωραία πολύχρωμα μπέργκερ! Ποιος σκέφτηκε να φτιάξει όχι ένα, αλλά 3 κομμάτια? Ήταν μια ιδιοφυΐα. Τι νόστιμο, μου αρέσει. Έμεινε το τελευταίο. Είναι τόσο όμορφο. Φαίνεται αμέσως ότι η γιαγιά το έχει φτιάξει. Ναι, είναι και πολύ νόστιμο. Γιαγιά, κερδίζεις. Άκουσα καλά. Σου ευχαριστώ πολύ, μωρό μου. Είναι η καλύτερη ανταμοιβή για τη γιαγιά. Τι μικρός κουβάς Μαλτίζερς. Είναι το μέγεθος για μια κατσαρίδα. Κι εγώ έχω ένα μεσαίο κουβά, πω. Ναι, έχω ένα τεράστιο κουβά με Μαλτίζερς. Wednesday, τι μικρό πράγμα. Και τι? Είναι ακόμα Μαλτίζερς και θα είναι νόστιμα. Κατάλαβα πώς να τα φάω. Θα πάρω ένα καλαμάκι. Τι φοβερή ιδέα. Νόστιμο, σοκολατένιο, υπέροχο. Μάικ, τώρα εσύ. Ναι, βέβαια. Έχω μια ιδέα κι εγώ. Έχω ένα kit κατασκευής τσουλήθρων στο χαρτοφύλακά μου. Τώρα θα το φτιάξω. Ωραία. Έτοιμο. Τα μάζεψα όλα. Θα προσπαθήσω να βάλω το πρώτο Μαλτίζερς. Τι ωραία που κινείται. Θα περιμένω στην έξοδο έτοιμος να φάω το Μαλτίζερς. Πεντανόστιμο. Πρέπει επειγόντως να βάλω περισσότερα Μαλτίζερς. Κυλήστε οι αγαπημένες μου σοκολατένιες μπάλες. Τι ιδιοφυΐα είμαι που το σκέφτηκα αυτό. Πόσο ωραίο φαίνεται. Θέλω κι άλλους Μαλτίζερς. Τι, τελείωσε. Στεναχωρήθηκα. Συνέχισε. Εντάξει. Όχι μόνο έχω τεράστιο κουβά, αλλά έχω και Μαλτίζερς όσο το κεφάλι μου. Είναι τόσο νόστιμα. Πρέπει να μοιραστείς μαζί μας. Όχι. Είναι μόνο δικό μου. Δεν θέλω να μοιραστώ. Αυτό δεν κάνει. Αν η Έννη δεν το δώσει ίδια, τότε θα το πάρω με πονηριά. Θα κάνω μια τρύπα στο τραπέζι. Θα την κάψω με αυτό το πράγμα. Τι ωραία, λειτουργήσε. Βρε εσείς, που είναι οι Μαλτίζερς μου? Wednesday, δεν τρέπεσαι? Συγγνώμη, δεν μπόρεσα να αντισταθώ. Το δημητριακό και το γάλα είναι πολύ μικρό. Και εγώ έχω μια χαρά μερίδα, αλλά οι νυφάδες ουρανιού τόξου δεν με εντυπωσιάζουν. Είμαι πάλι απίστευτα τυχερή. Έχω ένα τεράστιο πακέτο, Μάικ. Ξεκίνα με τη μερίδα της κούκλας. Δώσ' το πίσω, είναι δικό μου. Ιδέα. Επειδή η μερίδα μου είναι μικροσκοπική, πρέπει να την τρώω σωστά. Τραπεζάκι, μικρό πιάτο και χορτοπετσετούλα. Ανοίγω τη συσκευασία δημητριακών. Τα βάζω στο μπολάκι, τι χαριτωμένο. Ρίχνω λίγο γαλατάκι. Φαίνεται νόστιμο. Πρέπει να το δοκιμάσω. Πολύ νόστιμο. Πολύ ωραίο. Μου άρεσε. Έλα, Wednesday. Εντάξει, έχω ετοιμάσει το αγαπημένο μου μαύρο πιάτο και κουτάλι φτιάρι. Ρίχνω μέσα τα δημητριακά. Προσθέτω γάλα. Πράγμα, χρειάζομαι τη βοήθεια σου. Ταΐσέ με δημητριακά τώρα. Είναι νόστιμο, ευχαριστώ. Θέλω κι άλλο. Είναι ένα χέρι χωρίς σώμα στον ώμο της. Είναι πράγμα, είναι μέλος της οικογένειας. Σε ευχαριστώ για τη βοήθεια σου, πράγμα. Ήταν νόστιμο. Τώρα πάρε το πιάτο από εδώ.
Ένιτ, έλα. Ναι, είναι η σειρά μου επιτέλους. Είμαι τόσο πεινασμένη. Λοιπόν, έχω μια ιδέα. Χρειάζομαι ένα πιάτο στο σωστό μέγεθος και ξέρω πού να πάω. Εδώ είμαστε. Είναι η πισίνα μου. Ρίχνω το γάλα εδώ και προσθέτω τεράστιες νυφάδες. Πω, τώρα μπορώ να εκπληρώσω το όνειρό μου να κολυμπήσω σε νυφάδες ουρανίου τόξου. Τι ωραία! Παραλίγο να ξεχάσω την πάπια. Ωραία! Και τώρα θα τσιμπήσω λίγο. Τι ωραία διασκέδαση! Είναι ντόνατ αυτό. Γιατί τόσο μικρό? Κι εγώ έχω ένα όμορφο μέτριο ντόνατ. Τρώω τέτοια κάθε μέρα. Κι εγώ έχω ένα τεράστιο ντόνατ. Πω, θέλω να το δοκιμάσω. Wednesday, τώρα έχεις το πιο μικρό φαγητό. Wednesday, μην τρομάζεις τον φίλο μας. Δεν το ήθελα καν, αλλά χαίρομαι που πέτυχε. Πρέπει να ισιώσω το ντόνατ για να γίνει μεγαλύτερο. Ένα χτύπημα. Το κατάφερα. Είναι πολύ νόστιμο. Αυτό είναι. Τώρα είναι η σειρά της Έμις. Ναι! Έχω κι εγώ μια ιδέα. Πώς σας αρέσουν τα γλυκά μου χείλη? Θα σας φιλήσω όλους. Ξεκινά από μένα, Ένι. Ρε Μάικ, είμαστε φίλοι. Αυτά τα αγόρια. Τι νόστιμα χείλη που έχω. Ήρθε η ώρα να φάω το ίδιο το ντόνατ. Είναι τόσο μαλακό. Πολύ νόστιμο, Μάικ, τώρα εσύ. Επιτέλους, το περίμενα τόσο πολύ. Το ντόνατ είναι τόσο τεράστιο που πρέπει να δουλέψω σκληρά για να το φάω. Εδώ χρειάζεται μια μεγαλύτερη χαρτοπετσέτα. Συγγνώμη, Wednesday. Αρχίζω να δοκιμάζω. Πολύ νόστιμο. Θα έλεγα και μαγικά νόστιμο. Κορίτσια, θα είμαι εδώ για πολύ καιρό. Δεν σκοπεύω να το φάω γρήγορα. Θέλω να απολαμβάνω κάθε μπουκιά. Παρά έφαγα. Αν και όχι, δεν είμαι κουρασμένος. Μπορώ ξανά. Το τελευταίο κομμάτι. Τελείωσες το ντόνατ σου, Μάικ. Συγχαρητήρια, δεν έχουν περάσει ούτε 100 χρόνια. Είμαι πολύ χαρούμενος. Ήταν τα πιο νόστιμα 70 χρόνια της ζωής μου. Τι κοπιά είναι αυτά? Δεν έχω ιδέα. Τότε είμαι έτοιμη να πατήσω πρώτη. Και τι έγινε? Κοίτα. Τι είναι αυτό? Μοιάζει με μια πολύ μικρή σοκολατούλα. Τι ωραίο. Είναι κρίμα να τη φάω, αλλά θέλω να δοκιμάσω πάρα πολύ. Μίλκα, είναι πάντα νόστιμη. Κρίμα που τελείωσε τόσο γρήγορα. Θέλω κι άλλο. Συγγνώμη, αλλά τώρα είναι η σειρά μου. Πατάω το κουμπί. Γιατί φοβάστε τόσο? Είναι απλά μια σοκολάτα. Πάει η συσκευασία. Τώρα θα φτιάξω κάτι με ένα μαχαίρι. Ηρεμήστε, θα δείτε όλα τώρα. Τώρα συνδέουμε όλα τα μέρη μαζί. Έγινε. Έχω ένα σοκολατένιο φέρετρο. Γιατί φοβάστε? Νομίζω φαίνεται νόστιμο. Θα το δοκιμάσω. Μου αρέσει πάρα πολύ. Μάικ, πάτα γρήγορα το κουμπί. Εντάξει, το πατάω. Πού είναι η σοκολάτα μου? Δεν βλέπω τίποτα. Περιμένετε! Η σοκολάτα είναι τεράστια και θα πέσει πάνω μας! Θα μας συντρίψει! Σε λίγα λεπτά τώρα η γη θα συγκρουστεί με μια τεράστια σοκολάτα. Κανείς δεν ξέρει πώς να τη σταματήσει. Όχι, χάσαμε το σήμα. Όλοι αμέσως στο καταφύγιο. Ένιτ, βρες το πιστολάκι. Ας προσπαθήσουμε να λιώσουμε τη σοκολάτα. Το φλογοβόλο μου θα το κάνει καλύτερα. Και όντως πέτυχε. Χρειάζομαι μια ομπρέλα επειγόντως.
Άρχισε να βρέχει σοκολάτα. Wow! Πολύ νόστιμο. Πολύ ωραία.